Άντε, έχει μνήμη δεν έχει. Α. Δείξε μια μαντήλα στο κεφάλι κάνει του Ινδιάνου. Σειρά. Τι γυρνάς βίντεο. Ναι. Ένα τρώει, τρεις πεθαίνουν. Μπιλί! Και 16 ώρα πεθαίνουν. Όχι, ματλιάντσες ρε με καλά κόψε. Κόψε κουκουθίλα, κόψε σκίση κουκουθίλα. Δεν έχεις μνήμη στο στήλο να του πάσει και ζηλιά να δουν πώς βράζει κοίτα. Κουκουθίλα, κουκουθίλα. Α, μου σκουβόλσανε. Μου σκουβόλσαν φίλε. Για να δούμε συνταγές. Ή θα είναι Special πεντανόστιμο ή θα είναι για πέταμα. ή θα είναι να μην τρώγεται. Χειρότερο από μπακαγί, βραστή.